Γεια σας φίλοι μου. Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε πάλι σήμερα. Είχαμε κάνει αυτό τον αποδομημένο Άγιο Βασίλη, το στεφάνι μας το φετινό, και επειδή σας άρεσε πάρα πολύ, είπα να σας κάνω άλλο ένα πολύ ιδιαίτερο στεφάνι. Αυτό λοιπόν, αυτό τον ονομάσαμε αποδομημένο Άγιο Βασίλη, γιατί αυτό είναι η σκούφια του και αυτά είναι τα μουσια του, αν καταλάβατε. Λοιπόν, είναι αποδομημένος. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε την Άγια Νύχτα. Πώς το φαντάστηκα αυτό το πράγμα. Αυτό θα το ολοκληρώσουμε μαζί, θα το πλέξουμε μαζί, γι' αυτό δεν τον έχω τελειώσει ακόμα. Λοιπόν, πώς το φαντάστηκα. Δηλαδή, σαν να είναι η Άγια Νύχτα, να είναι χιονισμένος ο ουρανός, ο νυχτερινός, γι' αυτό έχω βάλει και αυτό μέσα εδώ. Εδώ να βλέπετε, έχω βάλει και αυτό για να είναι χιονισμένο το τοπίο. Χιονονυφάδες και κάπου ένας μοναχικός χιονάνθρωπος αυτή τη νύχτα. Το έχω κάνει λοιπόν όλο το στεφάνι αυτό νυχτερινό. Έτσι μου ήρθε, ο καλλιτέχνης μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Λοιπόν, αυτή ήταν η έμπνευση. Και είπα να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Γιατί να είναι όλα κόκκινα, αφού υπάρχει και η Άγια Νύχτα. Έτσι. Λοιπόν, θα πάμε να το ξεκινήσουμε και θα το τελειώσουμε ωραιότατα μαζί. Αυτός βέβαια είναι κουλός. Θέλει χέρια, θέλει ματάκια, θέλει μητούλα. Είμαι ακόμη στην κατασκευή. Αλλά μια και το κάνουμε, θα το κάνουμε παρέα. Και το τελειώνουμε παρέα. Έτσι, λοιπόν. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα φτιάξουμε το κάλυμα του στεφανιού μας. Έτσι. Λοιπόν, το στεφάνι μας είναι 35 εκατοστά. Πάμε να δούμε. Καταρχάς θα τι θα χρειαστούμε. Τη βελονάκι. Αυτά μονίμως τα ξεχνάω. Θα χρειαστούμε οπωσδήποτε ένα ντόλτσε, ένα κρυσταλάκι λευκό, έτσι. Και μετά θα χρειαστούμε ένα ντόλτσε λευκό και λίγο νηματάκι με ό,τι χρώμα θέλουμε. Εγώ είχα τώρα αυτό και του έκανα το κασκόλ του και το σκούφο του. Τώρα μπορεί να έχετε λίγο κόκκινο. Θα μου πείτε εμένα τι θέλετε να σας βάλω μέσα στο kit. Γράψτε μου από κάτω. Τι χρώματα θέλετε. Θέλετε να κάνουμε, ξέρω εγώ, γκρι. Θέλετε να κάνουμε κόκκινο. Ό,τι θέλετε, γράψτε το από κάτω. Λοιπόν, αυτά. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. 2 ματάκια, 3 κουμπάκια, μαύρα. Αυτά θα υπάρχουν όλα μέσα στο kit. Μην ανησυχείτε καθόλου. Λοιπόν, πάμε να το ξεκινήσουμε. Πάμε κάτω. Λοιπόν, επειδή θα το κάνουμε όλο ποδαράκια, δεν έχει και καμιά ουσία να κάνουμε κάτι άλλο, γιατί αυτό επειδή είναι παχουλό, προχωράει. Δεν είναι δηλαδή κάτι. Βάζουμε 21 πόντους, γιατί θα γυρίσουμε και θα βάλουμε 18 ποδαράκια. Άρα βάζουμε 21 πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, περιμένετε να δείτε τώρα, 18, βάζουμε το νυχάκι μας, 18, 19, 20, 21, μπαίνουμε στο νυχάκι μας και κάνουμε την ούγια μας. Ποδαράκι είπαμε, έτσι. Λοιπόν, με πολύ προσοχή μπαίνουμε τώρα και κάνουμε 18 ποδαράκια. Αυτά είναι 2 τώρα. 1, 2, 3 και θα βγουν 18 ποδαράκια. 4, 15, 16, 17, 18. Ωραία, τελειώσαμε την πρώτη μας σειρούλα. Αυτό λοιπόν είναι τώρα για να αγκαλιάσουμε το στεφανάκι μας. Είναι μετρημένη η πόντη, ώστε αυτό να αγκαλιάσει το στεφάνι μας και να το ράψουμε από πίσω, έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3. Είπαμε κάνουμε ποδαράκια. Πατάμε στο ίδιο.
και συνεχίζουμε κανονικότατα να κάνουμε τα ποδαράκια μας. Αυτό λοιπόν τώρα εγώ, ποδαράκια, κανονικά. Με 3 γυρίζουμε, πατάμε στην ίδια τρυπούλα, συνεχίζουμε κανονικά. Λοιπόν, αυτό θα μου το κάνετε εσείς για να είμαστε έτοιμοι την επόμενη, μόλις ξανά ανοίξω το βίντεο δηλαδή, θα μου το κάνετε 46 σειρές. Οι σειρές μετριούνται πάρα πολύ εύκολα, εκτός αν θέλετε να τις μετράτε μία-μία, και αυτό γίνεται. Και αυτό γίνεται. Αν και μετριούνται πάρα πολύ εύκολες οι σειρούλες του. Λοιπόν, θα μου το κάνετε 46 σειρές. Μόλις μου κάνετε 46 σειρές με τα 18 ποδαράκια, θα ανοίξουμε να το βάλουμε πάνω στο στεφάνι μας για να αρχίσουμε μετά να πλέκουμε το χιονάνθρωπό μας. Γιατί έχουμε πολλή δουλειά. Έχουμε να κάνουμε το χιονάνθρωπο, έχουμε να κάνουμε το σκούφο, το κασκόλ του. Έχουμε να κάνουμε τις χιονονυφάδες. Έχουμε να κάνουμε τα πομπονάκια, θα σας δείξω πώς θα τα κάνουμε με ένα πυρούνι. Τούτα τα μικρούτσικα, γιατί δεν θα βάλουμε ένα, θα βάλουμε πολλά. Έτσι, λοιπόν, έχουμε πολύ πράγμα να κάνουμε. Οπότε, ετοιμάστε μου εμένα αυτό το κομμάτι το μεγάλο για να το βάλουμε πάνω και να ξεκινήσουμε μετά να κάνουμε τα υπόλοιπα. Έτσι. Λοιπόν, κάναμε τις 46 σειρές μας, νάτες, μετρημένες μία-μία. Και τι κάνουμε τώρα? Καταρχάς πάμε να βάλουμε αυτό πάνω στο στεφάνι μας. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Ξεκινάμε από εδώ, που θα τα αφήσουμε προς τα κάτω αυτό. Πάμε πίσω, εδώ. Ωραία, και βάζουμε μία καρφιτσούλα. Γιατί αυτό θα το ράψουμε. Εκεί. Εντάξει. Λοιπόν, το τυλίγουμε γύρω, το τεντώνουμε. Πολύ καλά, εκεί, και το φέρνουμε πάλι εδώ και την άλλη του μεριά, για να μας είναι πολύ εύκολο μετά να το τυλίξουμε. Λοιπόν, το φέρνουμε πολύ κοντά και τα δύο, έτσι. Αυτό δεν έπιασε καρφίτσα, να βάλουμε μια άλλη για να πιάσει καλά. Ωραία. Εκεί. Το ίδιο κάνουμε και από εδώ. Εκεί. Τα πιάσαμε και τα δύο. Για να πιαστούν μεταξύ τους τώρα, γιατί μετά θα το ράψουμε αυτό το κομματάκι, βάζουμε και άλλη μια καρφιτσούλα εδώ και βάζουμε και άλλη μια καρφιτσούλα από μπροστά. Τώρα λοιπόν το έχουμε έτοιμο το στεφανάκι μας, το έχουμε τσακώσει δηλαδή. Εκεί. Και πάμε τώρα να το γυρίσουμε και να το φέρουμε όλο μαζί πίσω. Εκεί. Και βάζουμε καρφιτσούλες για να μπορούμε μετά να πάρουμε το κρυσταλλάκι μας. Με το κρυσταλλάκι θα μου το ράψετε, γιατί με το άλλο μαδάει. Το ξέρουμε ότι το ντόλτσε είναι λίγο περίεργο νήμα. Οπότε θα μου το ράψετε με το κρυσταλλάκι όλο, έτσι. Εκεί, γύρω. Και το πιάνουμε. Εκεί. Εδώ. Έτσι. Γύρω θα μου το κάνετε αυτό. Για να το βάλουμε πάνω στο στεφάνι μας. Η χιονισμένη μας Άγια Νύχτα είναι έτοιμη. Λοιπόν, βλέπετε τι όμορφο που είναι. Είναι σαν να είναι βράδυ και να πέφτει χιονάκι. Έτσι, αυτό ήθελα να καταφέρω. Δεν είναι πολύ ωραίο? Λοιπόν, αυτό το μόνο που θα μου κάνετε τώρα είναι να μου το ράψετε εδώ, γύρω, με κρυσταλλάκι πάντα, και γύρω εδώ, έτσι. Να στερεωθεί το πλεκτό μας πάνω στο στεφάνι. Και είναι έτοιμο το στεφάνι μας. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε στο μοναχικό χιονάνθρωπο και θα αρχίσουμε το χιονάνθρωπούλι μας να φτιάχνουμε. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, παίρνουμε το ντόλτσε το λευκό και κάνουμε μία με βελονάκι 4,5 είπαμε, όλο έτσι, όλο έχει γίνει με 4,5. Κάνουμε μία μαγική θηλίτσα, εκεί, περνάμε αυτό από μέσα, κρατάμε τα δύο πραγματάκια εδώ, τα σκελάκια. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε 6 μέσα. 1, 2, 3, 4. Να δούμε σφίγγει. Αν δεν σφίγγει θα κάνουμε 3. Δεν σφίγγει με 4, το βλέπετε? Πάμε πίσω. Να δούμε, σφίγγει με 3. Εάν δεν σφίγγει, κάνουμε ακόμη λιγότερα. Για να δούμε, νομίζω ότι θα σφίξει.
Όχι. Δεν σφίγγει. Οπότε πάμε να το κάνουμε αλλιώς. Προσέξτε με. Θα το κάνουμε αλλιώς γιατί με τον Dolce είναι λίγο περίεργο. Λοιπόν, 1 θηλιά, 2 θηλιές. Έτσι, μπαίνουμε στην πρώτη θηλιά και κάνουμε 6. Δεν γίνεται αλλιώς, γιατί το Dolce είναι περίεργο νήμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το κάναμε αλλιώς. Μα θα του πέρναγε. 6. Εκεί. Είμαστε. Βαίνουμε τον ποντοδείκτη μας, τον βάζουμε εδώ. Και ακολουθούμε τις οδηγίες που σας έχω δώσει πάντα για τον κύκλο. Λοιπόν, τι κάνουμε στο επόμενο? Διπλασιάζουμε τους 6 και τους κάνουμε 12. Πατάμε εδώ, κάνουμε 2. Πατάμε εδώ και κάνουμε 2. Πατάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2. Εδώ 2. Εδώ 2. Και στον ποντοδείκτη μας 2 και έχουμε 12 τώρα. Διπλασιάσαμε τους πόντους μας, έτσι. Λοιπόν, στην επόμενη σειρούλα μας θα κάνουμε ένα πόντο μόνο του, 2 πόντους μαζί και θα έχουμε, εδώ έχουμε 12, θα έχουμε 18. Είπαμε ότι όταν ξεκινάμε από 6, σε κάθε σειρά προστίθενται 6 πόντοι. Οπότε κάναμε 6, 12 και 6, 18 θα είναι σε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, αυτή η σειρά είναι ένας μόνος του, 2 μαζί στον επόμενο. Ένας μόνος του, 2 μαζί στον επόμενο. Ένας μόνος του πάλι, 2 μαζί στον επόμενο. Ένας μόνος του. 2 εδώ. Ένας μόνος του. 2 εδώ. Ένας μόνος του. Και 2 πάνω στον ποντοδείκτη μας. Εάν είπαμε δεν τελειώνουμε σε 2, πάνω να πει ότι έχουμε κάνει λάθος σειρούλα μας. Οπότε πάμε πίσω και τη διορθώνουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε 2. Στην επόμενη σειρούλα θα κάνουμε 2 μόνα τους και 2 μαζί. Ανεβαίνουμε δηλαδή, έτσι. Και θα έχουμε 18 και 6, 24 πόντους τώρα. Λοιπόν, πάμε. 1, να πιάσουμε καλά τον πόντο. 1, 2 μόνα τους και 2 μαζί εδώ. 1, 2 μόνα τους και 2 μαζί εδώ. Μέχρι το τέλος της σειρούλας θα μου το πάτε έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα στα 3 μόνα τους. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Ανεβαίνουμε κατά 1 τα μοναχικά έχουμε πει, έτσι. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Έτσι μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. 3 μόνα τους, 2 μαζί. Έτσι μέχρι το τέλος της σειράς μας. Πάμε λοιπόν τώρα στο 4 μόνα τους. Εδώ τελειώσαμε με 2, είμαστε σωστοί. Γιατί εδώ πρέπει να τελειώνουμε πάντα, είπαμε με 2. Λοιπόν, τελειώσαμε με 2, είμαστε σωστοί. Πάμε στο 4. 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί.
Πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειρούλας μας πάλι. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ τις αυξήσεις. Έχουμε 36 πόντους. Τι κάνουμε τώρα? Βάζουμε αυτό μπροστά όπως έχουμε μάθει και κάνουμε τώρα 4 σειρούλες ίσχες. Δηλαδή κανονικά ένα σε κάθε πόντο. 4 σειρές. Και ανοίγω μόλις κάνουμε από εδώ και πάνω μετράμε τις 4 σειρούλες. Γι' αυτό το βάζουμε μπροστά τον ποντοδείκτη για να μην βάζουμε σε κάθε σειρά και βασανιζόμαστε. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε 4 σειρές ολόισχες και ανοίγω μετά για να αρχίσουμε τα κλεισίματα. Λοιπόν, κάναμε τις 4 σειρούλες της ίσχης, ανεβάσαμε τον ποντοδείκτη στο τέλος της 4ης σειράς και πάμε τώρα να κλείσουμε από 4. Όπως ανοίξαμε από 4, τώρα θα κλείνουμε από 4. Πάμε. 1, 2, 3, 4 και τα επόμενα 2 τα πιάνουμε έτσι και έτσι μαζί, το περνάμε μέσα και το κλείνουμε. Πάμε να το ξανακάνουμε. 1, 2, 3, 4, πιάνουμε αυτό και αυτό μαζί, το πλέκουμε και το κλείνουμε. Πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4 και τα άλλα 2 μαζί, μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε έτσι. Θα πρέπει πάντα στον ποντοδείκτη να πέφτει το κλείσιμο, έτσι. Εάν δεν πέφτει το κλείσιμο, έχουμε κάνει λάθος σειρούλα, την ξυλώνουμε και την ξαναπλέκουμε. Οπότε πάμε 4 κλείσιμο. Μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το κάνετε. Πάμε στο 3. 1, 2, 3 και κλείσιμο 2 μαζί αυτό με το επόμενο. Θα το πιάσουμε καλά, εκεί. Οπ, μας έφυγαν. Αυτό με αυτό το πλέκουμε και το κλείνουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3. Έλα. Δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Πάμε να το ξανακάνουμε. Αυτό με αυτό. Άντε. Εκεί, βγήκε. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3. Αυτό με αυτό μαζί. Θα το πιάσουμε καλά. Εκεί. Οπ, μας έφυγε γάμοτο. Μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. 3. Ξαναρχίζουμε πάλι. 1. Έτσι θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς. Πάμε στα 2. 1, 2 και τα 2 επόμενα μαζί. Και αυτό μέχρι το τέλος της σειρούλας. 1, 2 και τα επόμενα 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς πάλι. Τώρα λοιπόν που κλείσαμε 2 και τα επόμενα 2 μαζί, επειδή η τρυπούλα είναι λίγο πιο μεγάλη, πριν κάνουμε το 1, βάζουμε λίγη γέμιση για να μην μας δυσκολέψει μετά πολύ. Μπορούσαμε να το κάνουμε και στην επόμενη σειρά, αλλά θα ήταν πιο μικρή η τρυπούλα. Οπότε καλύτερα να βάλουμε εδώ λίγο τώρα. Η γέμιση θα περιέχεται φυσικά στο kit, έτσι. Δηλαδή θα σας έχω βάλει αρκετή για να γεμίσει καλά. Λοιπόν, βάλαμε εδώ και θα βάλουμε βέβαια και στην από πάνω, αλλά ας βάλουμε λίγο εδώ. Εκεί. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Ένα λεπτό να γυρίσουμε αυτό. Έτσι, εδώ είχαμε μείνει. Πάμε τώρα 1 και 2 μαζί. 1, πιέζουμε λίγο αυτό κάτω για να μην μας ενοχλεί και τα επόμενα 2 τα κλείνουμε μαζί. 1 και τα επόμενα 2 τα κλείνουμε μαζί. Πιέζουμε λίγο τη γέμιση για να μην μας ενοχλεί. Έτσι, παιδάκια μου. Λοιπόν, εκεί. 1 και τα επόμενα 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς. Και εδώ λοιπόν θα έχουμε 12 πόντους.
Έτσι. Είναι ο λαιμός του αυτός. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε 12 πόντους. Τι κάνουμε? Θα του κάνουμε τώρα το λαιμούλι του. Δηλαδή θα κάνουμε 12 πόντους, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, χωρίς τίποτα. 1, 2, 3. Είναι ο λαιμός του τώρα αυτός. Είπαμε να το κάνουμε κατευθείαν. Καταλάβετε το κεφαλάκι, να μην σας βασανίζω να ράβετε. 4, 5, 6, 7, 8. Πιέζω και λίγο τη γέμιση, βλέπετε. 9, 10, 11 και 12. Ωραία. Πάμε τώρα λοιπόν να δημιουργήσουμε το κεφαλάκι του. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα το κεφάλι με ένα μόνο του και δύο μαζί. Ανοίγουμε πάλι. Εκεί. Λοιπόν. Ήμασταν εδώ. Ένα μόνο του. Δύο μαζί. Ένα μόνο του. Δύο μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς. Είμαστε δύο μόνα τους και δύο μαζί τώρα. Ένα, δύο και δύο μαζί. Ανοίγουμε το κεφαλάκι τώρα. Ένα, πού είμαστε? Εδώ. Ένα, δύο και δύο μαζί μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Μες στα τρία μόνα τους τώρα. Και δύο μαζί. Ένα, δύο, τρία μόνα τους και δύο μαζί. Αυτή είναι η τελευταία μας αύξηση για το κεφαλάκι. Ένα, δύο, τρία μόνα τους και δύο μαζί μέχρι το τέλος σειράς. Ένα, δύο, τρία μόνα τους και δύο μαζί μέχρι το τέλος. Λοιπόν, βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ και τελειώσαμε τις αυξήσεις. Τον βάζουμε μπροστά όπως έχουμε μάθει και κάνουμε τώρα 3 σειρούλες. Ένα λεπτό να το κλείσουμε. Ωραία. 3 σειρούλες ίσχυες, εντελώς, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, ένα σε κάθε πόντο. Και μετράμε από εδώ πάνω 3 σειρούλες. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3 σειρούλες. Βγάζουμε από εδώ αυτό. Πώς μετράμε τις σειρούλες τώρα, θα σας δείξω. Λοιπόν, είχαμε βάλει τον ποντοδείκτη μας εδώ. Πάμε ευθεία από εδώ. Τάκ και το βρίσκουμε, έτσι. Και μετράμε και τις σειρούλες συγχρόνως. Για να μην βάζουμε σε κάθε σειρά τον ποντοδείκτη, για λίγο πιο ευκολία. Λοιπόν, φτάσαμε εκεί. Εκεί τι κάνουμε τώρα? Εδώ θα αρχίσουμε να κλείνουμε. Επειδή όμως θέλουμε να φτιάξουμε το λαιμουδάκι του, τώρα είναι ευκαιρία να πάμε να γεμίσουμε το λαιμό. Καταλάβατε? Τσακ. Να γεμίσουμε το λαιμουδάκι, γιατί μετά του βάλουμε το κασκόλ να στέκεται όμορφα. Εκεί, το γεμίσαμε το λαιμουδάκι. Εντάξει, νάτος ο λαιμός του. Πάμε λοιπόν τώρα να κλείσουμε. Πού ανοίξαμε? Μέχρι τα 3. Δεν φτάσαμε εδώ. Πάμε να κλείσουμε από τα 3 τώρα. 1, 2, 3 και κλείσιμο. Αυτό με αυτό μαζί. Να το πιάσουμε εκεί. Πάμε πάλι. 1, 2, 3 και αυτό με αυτό μαζί. Εκεί. Και έτσι μέχρι το τέλος σειράς θα πάμε με 3. 1, 2, 3 και κλείσιμο δηλαδή. Πάμε λοιπόν τώρα στα 2 και κλείσιμο. 2 και τα επόμενα 2 μαζί.
Ωραία. 1, 2 και τα επόμενα 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Πριν πάμε στο 1 και 2 μαζί, γεμίζουμε το κεφαλάκι μέχρι εδώ που είμαστε για να μην ζοριζόμαστε μετά, γιατί θα μικρύνει η τρυπούλα και θα είναι δύσκολο μετά να το γεμίσουμε. Το γεμίζουμε όσο μπορούμε μέχρι εδώ, εκεί, για να το έχουμε σχεδόν έτοιμο. Βλέπετε, λίγο, πολύ λίγο ακόμα μπορεί να βάλουμε. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε στο 1 και κλείσιμο τώρα. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. 1 και 2 μαζί. 1 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειράς μας. Βάζουμε λοιπόν ό,τι είναι να βάλουμε μέσα στο κεφαλάκι μας πια, γιατί τώρα θα το κλείσουμε. Θα πάμε 2-2-2-2, δηλαδή γύρω-γύρω θα το κλείσουμε. Οπότε βάζουμε, αρκετό είναι, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Εντάξει είναι. Για να μας ψηλώσει και πολύ, γιατί θα βρει πάνω στο στεφάνι, καταλάβατε, δηλαδή το έχω υπολογίσει. Εκεί είναι, μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα 2-2-2 μαζί. Λοιπόν, αυτό με αυτό μαζί. Ένα λεπτό να τα πιάσουμε. Δεν βοηθάει πάνω σειρούλα. Ωραία. Εκεί. Είναι λίγο βασανιστική η τελευταία. Τώρα, αν θέλετε να μου τα πιάνετε 2-2, αλλιώς μπορείτε. Γιατί έτσι κι αλλιώς θα μπει το καπέλο. Αλλά εγώ θέλω να είναι σωστό. Γι' αυτό βασανίζομαι λίγο, δεν πειράζει. 2-2, να τα. Εκεί. Αυτό με αυτό. Έλα και κοντεύουμε. Είναι πολύ μικρό καμωμένο και δεν περνάει και είναι και τον τόλτσε περίεργο. Εκεί. Και αυτό με αυτό μαζί. Με το τελευταίο μας. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα. Βλέπετε. Να το. Λοιπόν, τώρα το κόβουμε λίγο εδώ. Και πάμε να το σφίξουμε. Βάζουμε μια βελονίτσα τώρα. Και το σφίγγουμε. Λοιπόν. Πάμε να το σφίξουμε. Βλέπετε. Να το. Και από εδώ άλλη μία. Εκεί. Περνάμε τη βελονίτσα μας μέσα στην τρυπούλα και βγαίνουμε όπου θέλουμε. Τραβάμε και έχει κλείσει. Λοιπόν, άντε να του κάνουμε άλλη μία. Να πάμε εδώ. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Και το βασικό σωματάκι του χιονάνθρωπου μας, ο χιονούλης μας είναι έτοιμος. Νάτος. Λοιπόν, πάμε τώρα να του φτιάξουμε το καπελάκι του. Αυτό. Τελειώσαμε το χιονανθρωπάκι μας. Να το, δεν είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, πάμε να του κάνουμε τώρα τα χεράκια του. Και μετά το σκουφάκι, το κασκολάκι και όλα αυτά τα διάφορα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε πρώτο το χεράκι του. Παίρνουμε το νηματάκι, ό,τι χρώμα νηματάκι θέλουμε εδώ. Βάζουμε. Έτσι. Εμένα μου άρεσε αυτό να σας πω. Λοιπόν, μαγική θηλίτσα. Κρατάμε αυτό. Κάνουμε 1 στον αέρα για να το στερεώσουμε και κάνουμε 12 εδώ μέσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
εκεί, 7, 8, 9, 10, 12. Λοιπόν, το σφίγγουμε πολύ καλά και κάνουμε 3 σειρούλες, ακόμη 2 δηλαδή, με 12. Άρα από εδώ και πάνω μετράμε 24. Μπαίνουμε και κάνουμε 24. Για να μην μπεδευόμαστε, καταλάβατε να αλλάζουμε σειρούλες, μπαίνουμε και κάνουμε 24 άριχτα σε όλες τις τρυπούλες μας μέσα. Κάντε μου 24 και ανοίγω. Κάναμε τα 24, βάλαμε εδώ τον ποντοδείκτη μας και πάμε τώρα να κάνουμε μία δωδεκάδα ακόμα, αλλά στον τελευταίο πόντο θα συνδέσουμε το ντόλτσε μας. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, είναι η τελευταία δωδεκάδα μας αυτή. 3, είναι το γαντάκι του να καταλάβετε αυτό. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Στο 12ο θα προσθέσουμε το ντόλτσε μας. Δηλαδή μπαίνουμε, παίρνουμε και ολοκληρώνουμε με το ντόλτσε. Εκεί. Το περάσαμε και από τα δύο. Εκεί. Ωραία. Τώρα είμαστε εντάξει. Τραβάμε και λίγο αυτό να σφίξει. Λοιπόν, και τι κάνουμε τώρα. Κάνουμε ένα στον αέρα. Μπαίνουμε μέσα, κάνουμε το πρώτο. Εκεί. Και πηδάμε ένα και κάνουμε 6, δηλαδή ένα εδώ. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 2. Γιατί το ντόλτσε είναι πιο χοντρό νήμα, γι' αυτό το κάνουμε αυτό. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 3. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 4. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 5. Αυτό να το πιάσουμε, το πιάσαμε. Όχι. Να το πιάσουμε και τα δύο, γιατί θα τα κόψουμε μετά τα νηματάκια. 5. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 6. Ωραία. 6 θέλουμε. Τι κάνουμε τώρα. Όπως είμαστε, να κόψουμε λίγο αυτά, δεν μας χρειάζονται. Αυτό με αυτό, άμα θέλουμε, το δένουμε και το κόβουμε μετά. Είναι τα δύο που περισσέψαν από μέσα. Έτσι κι αλλιώς το χεράκι δεν το γεμίζουμε, δεν χρειάζεται να το γεμίσουμε, γιατί θέλουμε να κάθεται προς τα κάτω. Εκεί. Δεν μας πειράζει. Να το κόψουμε αυτό, να το βγάλουμε, δεν το χρειαζόμαστε. Φεύγει αυτό, φεύγει και αυτό και μπαίνουν αυτά τα δύο μέσα για να μην μας ενοχλούν. Έτσι. Λοιπόν, εδώ τώρα κάναμε την πρώτη σειρά με 6. Πάμε να κάνουμε άλλη μία σειρούλα τώρα με 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Κάναμε με τα 6. Λοιπόν, πάμε τώρα τους 6 πόντους αυτούς να τους κάνουμε 4. Πώς θα τους κάνουμε 4? Θα κάνουμε ένα μόνο του και τα επόμενα 2 θα τα κλείσουμε μαζί. Το πάρουμε έτσι για να μην μπεδευόμαστε εδώ. Ένα μόνο του και τα επόμενα 2 μαζί. Τώρα έχουμε λοιπόν 4 πόντους. Με τους 4 πόντους γύρω
θα κάνουμε τώρα με ό,τι τρυπούλες βρίσκουμε 8 φορές. Δηλαδή 8 πόντους. Μετρώντας. 1, το κρατάμε καλά για να μην τους χάσουμε. 1 λεπτό, γιατί μπήκε μέσα αλλά δεν βγαίνει. 1, 2, 3, μέσα στο κέντρο μπαίνουμε. 4, αυτό να το βγάλουμε, δεν βγήκε. Ξαναμπούμε. Εκεί. Μπήκαμε. 4. Είναι λίγο βασανιστικούλη εδώ, αλλά θα τα καταφέρουμε. Δεν μας βγαίνει αυτό. 4. Το βγάλαμε. Πάμε δίπλα εδώ. 5. Πάμε δίπλα. 6. Πάμε δίπλα. 7. Τραβάμε να βγούμε στο κέντρο. Και άλλο ένα. 8. Λοιπόν, αυτό είναι το χεράκι του. Να το. Είναι λίγο, μικρούτσικο. Βλέπετε, να το. Λοιπόν, εδώ το κόβουμε, το βγάζουμε. Ας κάνουμε και ένα βουβό εδώ, να το στερεώσουμε καλά. Εκεί. Ωραία. Το κόβουμε λίγο μακρύ, γιατί θα το ράψουμε. Το τραβάμε. Ωραία. Και τώρα ερχόμαστε εδώ και ράβουμε τα χεράκια εδώ. Δηλαδή, ένα χεράκι θα ράψουμε εδώ και ένα χεράκι θα ράψουμε εδώ, κάτω από το κασκόλ μας. Έτσι. Λοιπόν, με πονταρισούλες και θα ρίξουμε μετά από πάνω το κασκόλ και δεν θα φαίνεται καθόλου η ένωση. Να το. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε. Και τα χεράκια του. Δεν είναι κουκλί. Ψεύτικο. Λοιπόν, ωραίος ο χιονούλης μας. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το σκούφο του. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε το σκούφο του τώρα. Ωραία. Με τέτοιο ανηματάκι θα τον κάνουμε το σκούφο. Έτσι. Λοιπόν, βάζουμε 8. Αλλά προσέξτε με λίγο. 1, 2, βάζουμε 8 μισά ποδαράκια για το καπελάκι. Θέλουμε να είναι λίγο πιο αφράτο, έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, σφίγγουμε καλά. Βάζουμε ένα ποντοδείκτη στον τελευταίο μας πόντο, όπως πάντα, και πάμε να τα κάνουμε τώρα 16, να τα διπλασιάσουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Στο πρώτο. 1, 2, στον ίδιο πόντο. 1, πιάνω και λίγο την ουρίτσα. 2, στον ίδιο πόντο. 1, 2, στον ίδιο πόντο. 1, τώρα δεν χρειάζεται να το στερεώσουμε άλλο, φτάνει. Ένα λεπτό, γιατί εδώ πιάσε λίγο μαλάκι. Να το φτιάξουμε. Εκεί. 1, 2 στον ίδιο πόντο. Ας το καλό.
Έχει μαδίσει λίγο, γι' αυτό τώρα το παιδευόμαστε. Λοιπόν, 1, 2 και εδώ. 1, 2 και εδώ. 2 και εδώ. Και τώρα γίνανε 16, μόλις πατήσουμε και στον ποντοδείκτη μας άλλα 2. 1, 2. Τα κάναμε 16. Τώρα πάμε να κάνουμε ένα μόνο του, 2 μαζί. Λοιπόν, ένα μόνο του, μισά ποδαράκια πάντα, έτσι. Ένα μόνο του, 2 μαζί στο επόμενο. Λοιπόν, αυτό μέχρι το τέλος της σειράς. Ένα μόνο του, 2 μαζί. Έτσι θα μου πάτε μέχρι τον ποντοδείκτη. Την επόμενη σειρούλα, λοιπόν, όπως έχουμε μάθει, 2 μόνα τους, 2 μαζί, 2 μόνα τους, 2 μαζί, μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Λοιπόν, εδώ τώρα σε αυτή τη σειρούλα, 2 και αύξηση, 2 και αύξηση, έχουμε 32 πόντους. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε 2 σειρούλες με τους 32 πόντους, χωρίς αύξηση, χωρίς μείωση, χωρίς τίποτα. 2 σειρούλες. Πάμε να τις κάνουμε και ανοίγω μετά για να κάνουμε το λαστιχάκι. Κάναμε λοιπόν και τη δεύτερη σειρούλα, όλο ίσια, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, έτσι. Με 32 πόντους. Πάμε τώρα να κάνουμε 2 σειρούλες λαστιχάκι. Εδώ έχουμε πλέξει, πάμε εδώ και κάνουμε μία μπρος, μισά πάντα, έτσι. Μία πίσω. Μία μπρος, μία πίσω. Κάνουμε το λαστιχάκι του τώρα, του σκουφιού μας. Μία μπρος, μία πίσω, μέχρι το τέλος της σειράς. Και ανοίγω μετά να κάνουμε άλλη μια σειρούλα λαστιχάκι και να τελειώσουμε. Λοιπόν, κάναμε το μπρος, εδώ στον ποντοδείκτη μας κάνουμε και το πίσω. Εκεί. Και ξαναξεκινάμε πάλι την επόμενη σειρά με τον μπροστινό μας. Άλλη μία σειρούλα δηλαδή θα κάνουμε λαστιχάκι και είμαστε κομπλέ. Γιατί τι κεφαλάκι έχει. Ένα μπρος. Ένα πίσω. Ένα μπρος. Ένα πίσω μέχρι το τέλος της σειρούλας μας και τελείωσε το σκουφάκι. Θα ανοίξω να το στερεώσουμε. Φτάσαμε λοιπόν στον τελευταίο πόντο, τον πίσω, που εδώ τελειώνουμε και τις 2 σειρούλες στο λάστιχο. Τι κάνουμε λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, μπαίνουμε και εδώ, κάνουμε άλλο ένα βουβό για να το στρώσουμε και εδώ το κόβουμε και το σκουφάκι μας έχει τελειώσει. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγήκε, βλέπετε, να το, ακριβώς σαν το κεφαλάκι του. Λοιπόν, το τραβάμε μέσα, το στερεώνουμε. Έτσι θα μου κάνετε όλα σας τα φετινά χιονοανθρωπάκια, έτσι. Δεν είναι μόνο για το στεφάνι μας, αυτό είναι ένα μάθημα από μόνο του. Και ο Παναγιώτης θα τα ανεβάσει και σαν μοναδικό αυτό, δηλαδή πώς κάνουμε χιονάνθρωπο. Οπότε μπορείτε να κάνετε όλα τα χιονοανθρωπάκια σας, και τις χιονούλες και τους χιονούλιδες. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε στο κεφαλάκι του. Εκεί είναι μετρημένο, βλέπετε. Νάτος, νάτος, νάτος. Υπέροχος. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε τη φούντα του. Και πάμε τώρα να κάνουμε και τη φούντα του. Τι κάνουμε. Βάζουμε τα 4 δαχτυλάκια μας. Ανάμεσα στα 2 και στα 2 κόβουμε ένα κομμάτι. Εντάξει. Πιάνουμε αυτό εδώ και αρχίζουμε να το γυρίζουμε. Πολύ, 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 όσο πιο πυκτή θέλουμε να γίνει η φουντίτσα μας. Το κάνουμε αρκετά, να γίνει φουντωτή.
Έτσι. Αρκετά χοντρή η φουντίτσα. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε καλά εκεί. Δεν χρειάζεται άλλο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το κόβουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό και αυτό που είχαμε αφήσει ανάμεσα στα δύο μας δαχτυλάκια, εντάξει, και το δένουμε. Καλά. Πολύ καλά. Εκεί. Το κρατάμε και το δένουμε πολύ καλά. Εκεί. Λοιπόν, κρατάμε αυτά τα δύο σπαγκάκια γιατί τα χρειαζόμαστε. Πάμε εδώ τώρα. Κρατάμε τα σπαγκάκια. Πάμε εδώ και κόβουμε αυτά που είχαμε κρατήσει στο χεράκι μας. Και από εδώ. Όπα, αυτό περίσσεψε εδώ. Λοιπόν, και από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, το κάνουμε έτσι. Αν έχει μείνει και κανένα το κόβουμε. Κοιτάμε να δούμε αν έχει μείνει. Όχι, δεν έχει μείνει. Λοιπόν, και πάμε τώρα να του κάνουμε ένα κουρεματάκι. Για να το κάνουμε στρογγυλούλι. Μάθαμε πώς θα κάνουμε και τις φουντίτσες. Τσάκα τσάκα. Θα σας δείξω μετά όταν κάνουμε τις χιονονυφάδες πώς θα κάνουμε και τις μικρές φουντίτσες. Νομίζω ότι είναι καλά. Τώρα αν θέλουμε το κόβουμε και κοντύτερο, έτσι. Να το κοντίνουμε λίγο, Όσο το κοντένουμε γίνεται, να ξέρετε, γίνεται πιο φουντωτό, έτσι. Γιατί φτάνουμε πιο προς το βάθος. Νομίζω ότι είναι καλά εκεί. Ωραία, λοιπόν. Κοιτάξτε τι ωραία φουντίτσα. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ. Μαζεύουμε αυτά. Πάμε τώρα εδώ και περνάμε το ένα σπαγκάκι που κρατήσαμε μέσα από την κεντρική θηλίτσα μας. Δηλαδή εκεί. Το άλλο σπαγκάκι που κρατήσαμε πάμε λίγο δίπλα και το περνάμε. Εκεί. Γυρίζουμε λοιπόν τώρα από κάτω και δένουμε τα δύο σπαγκάκια. Αυτό είναι όλο. Αυτό το κάνουμε και στα δικά μας, έτσι. Τα καπελάκια, όχι μόνο του χιονάνθρωπου. Εκεί. Άντε, το κάνουμε άλλη μία. Να είμαστε και σίγουροι. Εκεί. Και το κόβουμε. Τελειώσαμε και τη φούντα. Νάτι. Κούκλος θα γίνει, κούκλος. Λοιπόν. Πάμε να του βάλουμε το καπέλο τώρα. Να το δούμε με τη φούντα του. Λοιπόν, νάτος. Δεν είναι πολύ όμορφος? Νάτος και με το καπέλο και τη φουντίτσα του. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε το κασκόλ του. Λοιπόν, το κασκολάκι είναι πολύ απλό. Βάζουμε 6 πόντους. 1, 2, 3, 4. Κρατάμε εδώ 5, 6 και κάνουμε. Πατάμε στο τρίτο δηλαδή, εκεί που βάλαμε το νυχάκι μας. Στο τρίτο από το βελονάκι μας, έτσι. 1, 2 μισά, 3 μισά, 4 μισά. Εκεί, αυτό είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα με αυτά, 1, 2 στον αέρα, πάμε να κάνουμε τώρα 25 σιρούλες στην πίσω θηλίτσα. Δηλαδή, εδώ έχουμε 2 θηλίτσες στην πίσω θηλίτσα. 1, 2, 3, 4. 2 στον αέρα πάλι. Γυρίζουμε
Και πάμε πάλι στην πίσω θηλίτσα και κάνουμε πάλι 4. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, αυτό θα μου το κάνετε για 25 σειρούλες για να κάνουμε το κασκολάκι. Το έχουμε κάνει 3 σειρούλες, έτσι. Εσείς θα μου κάνετε 25. Πάει αυτό. Τι άλλο θέλω να σας δείξω τώρα. Αν θέλουμε μπορούμε να την κάνουμε χιονούλα. Δηλαδή να τις κάνουμε μαλάκια, κοτσιδάκια. Έτσι, για να τις κάνουμε λοιπόν τα κοτσιδάκια, παίρνουμε ένα κομματάκι νηματάκι. Τώρα αυτό είναι, να μετρήσω, είναι γύρω στο μισό μέτρο. Έτσι, μισό μέτρο. Και το τυλίγουμε πολύ πολύ 12 φορές. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Θα την κάνουμε καστανή. Λοιπόν, το κόβουμε. Πάμε εδώ τώρα και κόβουμε για να τα ανοίξουμε αυτά. Δηλαδή εδώ στην ακρούλα τα κόβουμε για να γίνουν μονά. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, αν θέλουμε κάνουμε και ένα κομπάκι για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας φύγουν τα μαλάκια από αυτή την πλευρά. Ένα λεπτό, να τα ανοίξουμε λίγο για να γίνει πιο εύκολο ο κόμπος και μετά το σφίξουμε. Εκεί. Περάσανε μέσα, περάσανε όλα. Το φέρνουμε ακρούλα, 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 πολύ ακρούλα, εκεί, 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 εκεί και το σφίγγουμε πολύ καλά. Εκεί. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ και κάνουμε ένα κοτσιδάκι που να έχει 4 κλονάκια από κάθε πλευρά. Α, δεν το κόψαμε από κάτω. Σταθείτε να το κόψουμε και από κάτω. Δεν το κόψαμε. Ξεχάσαμε. Λοιπόν, να το κόψουμε. Εδώ το κόβουμε έτσι. Να δούμε πού θα μας φτάσει. Λοιπόν, πάμε εδώ. Χωρίζουμε 4. Γι' αυτό σας είπα 12. 4 και 4. Έτσι. Λοιπόν, και αρχίζουμε να πλέκουμε κοτσιδούλα. Ξέρουμε να πλέκουμε κοτσιδούλα όλοι, έτσι. Εκεί. Μέχρι κάτω. Μέχρι κάτω. Λοιπόν, με το μισό μέτρο μας βγήκε μακριμαλούσα. Τώρα αν το κάνετε στα 40 εκατοστά το καθένα, θα βγει με λίγο πιο κοντά μαλλιά. Μας βγήκε η Διάνα, δεν πειράζει, εγώ θα την αφήσω έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Ράβουμε λίγο στο κέντρο του κεφαλιού για να μην μας φύγει. Και βάζουμε το καπέλο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και μάλιστα ούτε καν το ράβουμε, αφήνουμε λίγο. Πιο εύκολο είναι. Εκεί, άλλη μια φορά και το δένουμε. Ναι, γιατί να το ράψουμε, δεν υπάρχει λόγος. Εδώ. Να το. Για να μην μας φύγει. Ωραία. Να τις βάλουμε και το καπέλο τώρα. Νάτι. Λοιπόν. Κάναμε και ένα κοριτσάκι. Κάναμε ένα αγοράκι και κοριτσάκι. Να τα. Ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι. Τώρα εδώ αν θέλουμε τις βάζουμε και αφέλιες, αλλά μην το παρακάνουμε έτσι. Μην παίξουμε, άλλο φτάνει. Λοιπόν, αυτά. Τώρα, ετοιμάστε τις και το κασκολάκι της. Κάντε μου τις 25 σειρούλες, έτσι, για να τις το βάλουμε και αυτήν στο κασκόλ και να φτιάξουμε τα προσωπάκια τους μετά.
Και έχουμε να κάνουμε ακόμη και τις χιονονυφάδες και τα μικρά τα πομπονάκια. Έχουμε να κάνουμε αυτά και έχουμε να κάνουμε και τούτα. Και μετά ολοκληρώνουμε το στεφάνι. Αλλά στην ουσία έχουμε κάνει 2 βίντεο. Δηλαδή ένα με τα χιονανθρωπάκια και ένα με το στεφάνι, αν καταλάβατε, έτσι. Οπότε αυτά μπορούν να σταθούν και μόνα τους. Είπαμε όμως ότι στις 3 πρώτες σειρές θα μου βάλετε πριν τα γεμίσετε, βάζετε λίγο γέμιση και μετά βάζετε μια πετρούλα για να μπορούν να σταθούν. Γιατί δεν θέλω να τους κάνω ποδαράκια. Όταν φτιάχνουμε χιονάνθρωπο, του βάζουμε πόδια. Έτσι. Λοιπόν, ανοίγω μόλις τελειώσω και εγώ το κασκολάκι της, έτσι για να συνεχίσουμε. Εν τέλει αποφάσισα να τις κάνω και αφέλειες. Έδεσα λίγο μαλάκι εδώ. Να το κόψουμε. Δεν μπορούσα να την αφήσω έτσι. Τώρα εσείς θα μου το ράψετε. Εγώ θα βάλω τώρα εδώ, εκεί. Αυτό δεν το κόψαμε. Ωραία. Θα βάλω εκεί μία καρφιτσούλα προς το παρόν. Και θα τις το ράψω εγώ τα μαλάκια μετά εδώ, έτσι. Εσείς όμως θα μου το ράψετε. Θα μου το αφήσετε έτσι. Ωραία. Πάμε να τις τα κοντίνουμε λίγο γιατί τις τα παραμακρύναμε τα μαλάκια της. Νάτι. Δεν είναι πιο όμορφη έτσι. Πλάκα έχει ρε παιδιά. Να τις κόψουμε και αυτό. Να τις κόψουμε και λίγο από εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Τις βάλαμε και μαλάκια. Πάμε τώρα να τις βάλουμε εδώ αυτά. Έβαλα λίγη κόλλα στο πίσω μέρος και τα πέρασα μέσα τα ματάκια, έτσι. Δηλαδή λίγη κολλίτσα στο πίσω τους μέρους και τα βάλα μέσα. Τώρα, όσο πιο κοντά είναι τα ματάκια, τόσο πιο γλυκό είναι το ανθρωπάκι. Όσο πιο μακριά είναι τα ματάκια, τόσο πιο άγριο βγαίνει. Αυτό να το ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να τους κάνουμε λίγα φρυδάκια. Βάζουμε από εδώ αυτό. Εντάξει, δεν είναι τίποτα αυτό. Πάμε εδώ. Εκεί, μετά αυτό έχω κάνει ένα κομπάκι. Λοιπόν, τις κάνουμε λίγο φρυδάκι. Πάμε και από την άλλη. Τις κάνουμε και εδώ ένα φρυδάκι. Και πάμε μετά εδώ. Και τις κάνουμε ένα στοματάκι. Μετά τους κάνουμε τη μυτούλα. Εκεί. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Ξαναβγαίνουμε κάπου εδώ πίσω. Και τελειώσαμε. Να το. Όμορφο δεν είναι. Ένα λεπτό να το τραβήξουμε λίγο έτσι, γιατί εδώ θα μπει η μυτούλα της. Λοιπόν, κόβουμε αυτό και πάμε να κάνουμε το ίδιο και στο αγοράκι. Λοιπόν, κάνω εγώ το ίδιο και στο αγοράκι, για να τελειώσουμε και το αγοράκι και το κοριτσάκι, και ανοίγω μετά να κάνουμε τις μυτούλες τους. Αυτού τη μύτη τελειώσαμε. Το βλέπετε? Πάμε να κάνουμε και τη σαλινή στη μύτη τώρα. Λοιπόν, εδώ κάνουμε μαγική θηλίτσα. Είναι πολύ εύκολη. Η μυτούλα δεν είναι τίποτα, απλώς θέλει λίγη προσοχή γιατί είναι λίγη πόντη. Και βάζουμε 4 μέσα. 1, 2, 3, 4. Τραβάμε καλά και πάμε να κάνουμε 4 σειρές με 5, ανάλογα πόσο μακριά θέλουμε τη μύτη, με τα 4. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Προσέξτε με όμως, θα το πιέσετε προς τα επάνω, γιατί επειδή είναι λίγη η πόντη, αυτό θα καβουριάζει. Ένα λεπτό.
λεπτό, να πιάσουμε το σωστό, εκεί. Θα καβουριάζει. Λοιπόν, θέλω πολύ προσοχή. Τώρα θα σας πω. 2. Να σας βγαίνει η μυτούλα προς τα επάνω. 3. 4. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Ξαναπάμε. Θα σας πω τώρα τι θα κάνετε για να σας βγαίνει προς τα πάνω. Λοιπόν, θα βάζετε το βελονάκι έτσι και θα το σκουντάτε. Βλέπετε πώς βγαίνει? Για να βλέπετε καλά και τους πόντους. Γιατί εάν δεν το κάνετε έτσι, οι πόντοι δεν φαίνονται. Επειδή είναι πολύ μικρή η μυτούλα. Λοιπόν, πάμε να το βρούμε τον πόντο. Λοιπόν, αυτόν εδώ τον έχουμε πλέξει. Αυτόν δεν έχουμε πλέξει, βλέπετε? Θέλει λίγη προσοχούλα στη μύτη, γιατί είναι μικρή η μυτούλα του. Εδώ είναι ο επόμενος πόντος, τον βλέπετε? Πάμε να βρούμε τον άλλον. Είναι εδώ. Πάμε να βρούμε τον άλλον. Είναι εδώ. Τον βλέπετε? Νάτος. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι καλή η μύτη της. Μην την κάνουμε και τεράστια. Αρκετά. Λοιπόν, μπαίνουμε στους 2 επόμενους πόντους τώρα, σε αυτόν. Κάνουμε ένα βουβό. Ένα λεπτό να βγούμε. Εκεί. Εκεί και το κόβουμε. Το τραβάμε καλά και το βάζουμε μέσα όσο μπορούμε. Αυτά τα βάζουμε μέσα γιατί τη μυτούλα θα την κολλήσουμε, οπότε δεν τα χρειαζόμαστε. Λίγο έτσι να μπει αυτό λίγο μέσα. Αν δεν μπαίνει θα μπει με τη βελόνα. Αν δεν μπαίνει με το καλό θα μπει με το άγριο. Ωραία. Μπήκε. Ήθελε δεν ήθελε. Κόβουμε και αυτό που περισσεύει εδώ. Το κάνουμε λίγο έτσι. Και πάμε να τις βάλουμε και αυτήν στη μυτούλα της. Τώρα εσείς ό,τι κόλλα έχετε, καλό θα είναι. Λοιπόν, και αυτήν είσαι εδώ. Την κρατάμε λίγο έτσι για να κολλήσει καλά. Έτοιμη και αυτήν η μύτη. Τι έχει μείνει τώρα? Εδώ δεν έχει μείνει τίποτα, βάζουμε 3 κουμπάκια, εάν θέλουμε, έτσι. 3 μικρά κουμπάκια. Θέλετε να τα βάλουμε και αυτά, να τα κολλήσουμε, να τα δούμε? Πάμε να φέρουμε 3 μικρά κουμπάκια να βάλουμε. Του χιονούλι δεν βάλαμε τα κουμπάκια, πάμε να βάλουμε και του χιονούλας. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Καλά είναι εκεί. Και ένα εδώ. Να βάλουμε και ένα εδώ. Και πάμε τώρα να βάλουμε τα κουμπάκια. Το ένα εδώ. Το άλλο εδώ. Και το άλλο εδώ. Νάτι και αυτή. Λοιπόν, ο χιονούλης και η χιονούλα είναι έτοιμοι και τώρα θα πάνε να ξεκουραστούν, γιατί θα κάνουμε τις χιονονυφάδες μας τώρα. Λοιπόν, αυτούς τους αφήνουμε εκεί, να κάνουν εκεί, να κοιμηθούν. Ορίστε, εδώ. Και πάμε να κάνουμε τις χιονονυφάδες μας, να μαζέψουμε λίγο εδώ. Εγώ αυτές τις χιονονυφαδίτσες τις έχω κάνει με μαγικό κύκλο, με μαγική θηλιά. Εάν κάποιος ζορίζεται όμως, μπορεί αντί τη μαγική θηλιά να κάνει 4 γαϊτανάκια και να τα ενώσει. Δηλαδή, ένα λεπτό, γιατί κάποιοι μπορεί να μην μπορούν να το κάνουν και θέλουν να το κάνουμε όλη την χιονονυφαδίτσα. Λοιπόν, μπορείτε να κάνετε 1, 2, 3, 4, να ενώσετε με το πρώτο με ένα βουβό, να κάνετε 3 στον αέρα και να ξεκινήσετε να πλέκετε, έτσι, μέσα στον κύκλο. Αλλά μικρός κύκλος, για να μην μας φαίνεται άσχημα, έτσι, μέσα στον κύκλο.
Εμείς όμως θα το κάνουμε με μαγική θηλιά. Δηλαδή, εκεί θα μπούμε μέσα, θα τραβήξουμε εδώ, θα κρατήσουμε αυτά σταθερά, θα κάνουμε και ένα στον αέρα για να το ασφαλίσουμε, έτσι. Λοιπόν, 1, 2, 3, βλέπετε, και ένα ποδαράκι. Ένα στον αέρα. 2 ποδαράκια. Ένα στον αέρα. 2 ποδαράκια. 5 διαδούλες θέλουμε να έχουμε. Ένα στον αέρα. 2 ποδαράκια πάλι. Έχουμε κάνει το τέταρτο είναι αυτό. Ένα στον αέρα και πάμε να κάνουμε και το πέμπτο. 5 κρούλες έχει η χιονονυφάδα μας. Λοιπόν, εκεί. Το σφίγγουμε. Καλά, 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 καλά. Και ερχόμαστε. Στην τρίτη αλυσιδούλα από εδώ κάναμε 3. Εδώ πάνω. Και το κλείνουμε. Μπήκε από μπροστά αυτό αντί από πίσω. Και το κλείνουμε με ένα βουβό. Άμα καταφέρουμε να βρούμε την τρίτη, νάτι. Λοιπόν, έτοιμο. Τώρα εδώ έχουμε δημιουργήσει 5 κενά, τα βλέπετε. Έχουμε δημιουργήσει 1, 2, 3, 4, 5 κενά. Θέλουμε να φτάσουμε στο πρώτο κενό για να ξεκινήσουμε να πλέκουμε. Οπότε κάνουμε ένα βουβό εδώ και φτάνουμε στο κενό όπου κάνουμε ένα βουβό ακόμα. Έτσι. Λοιπόν, 3 αλυσιδούλες στον αέρα. Ένα ποδαράκι. 3 αλυσίδες. Και άλλα 2 ποδαράκια στην ίδια θηλίτσα. Στην ίδια τρυπούλα. Λοιπόν, κάναμε ένα χιβαδάκι δηλαδή. Πάμε στο επόμενο. Εδώ είναι το κενό. Κάνουμε πάλι. 2 ποδαράκια. 3 αλυσιδούλες. Μπορούμε να κάνουμε και 4 αν θέλουμε. Και 2 ποδαράκια. Πάμε δίπλα. Πού είναι αυτό? Να το κενό μας. Βλέπετε? Λοιπόν, πάμε πάλι. Και 2 ποδαράκια. Στο επόμενο εδώ. Έλα. Γλιστράει το βελονάκι. Λοιπόν, και άλλα 2 ποδαράκια. Και πάμε και στο τελευταίο μας. Εκεί. Ένα, 2, 3 και ξανά μέσα. Και ολοκληρώσαμε και τη δεύτερη σειρούλα μας. Έτσι, πάμε εδώ τώρα στο τρίτο πάλι και κάνουμε ένα βουβό. Επειδή όμως δουλεύουμε μέσα στις τρυπούλες μας, εδώ τώρα έχουμε δημιουργήσει μία τρύπα, 2, 3, 4, 5 τρυπούλες πάλι. Άρα πρέπει να φτάσουμε πάλι στην τρυπούλα. Τι κάνουμε για να φτάσουμε στην τρυπούλα? Πάντα με το βελονάκι κάνουμε βουβά. Ωραία. Και φτάνουμε στην τρυπούλα όπου κάνουμε και εκεί ένα βουβό και φτάσαμε. Εντάξει. Λοιπόν, 3 πάλι. Εντάξει. Και μπαίνουμε μέσα και κάνουμε 3, 3 στον αέρα και άλλα 3. Λοιπόν, πάμε δίπλα, εδώ, και κάνουμε 3, 3 στον αέρα
και άλλα 3. Αυτό λοιπόν σε όλα τα κεφαλάκια εδώ πάνω, έτσι. Λοιπόν, και μου ανοίγεται μετά να κάνουμε και την τελική σειρούλα και να πάμε να τα βάλουμε πάνω στο στεφάνι μας. Τελειώσαμε τη σειρούλα, μπαίνουμε και στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό. Παιδιά, έχω κι εγώ ένα κόλλημα. Τι να κάνω? Ξέχασα να σας πω. Το βελονάκι είναι το 3, έτσι. Πήρα το ψηλούλι, το πιο ψηλό βελονάκι για τις χιονονιφάδες. Αυτή την έχω κάνει κανονικά με το βελονάκι που πλέξαμε όλο το στεφάνι. Έγινε μεγάλη. Ήθελα όμως αυτή να τη βάλω στη μια πλευρά και τις άλλες να τις βάλω στην άλλη πλευρά. Οπότε απλώς μίκρινα το βελονάκι. Έτσι, τίποτα δεν έχω κάνει. Απλώς έχω βάλει το 3 νούμερο βελονάκι. Τώρα, αν θέλετε να γίνει ακόμη πιο μικρή, βάλτε το 2,5. Ακόμη πιο μικρή, βάλτε το 2. Δεν αλλάζει κάτι, απλώς μικραίνουν οι χιονονιφάδες μας, έτσι. Λοιπόν, ξέχασα να σας το πω από την αρχή. Έχω ένα κόλλημα με τα βελονάκια. Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Ξεχνάω να σας πω τα βελονάκια. Πολλές φορές με σώζει ο Παναγιώτης. Λοιπόν, φτάσαμε πάλι στην τρυπούλα. Εδώ λοιπόν τι κάνουμε? 1, 2, 3, 4. Μπαίνουμε μέσα και κάνουμε ένα βουβό. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Κάνουμε ένα βουβό. Στην ίδια τρυπούλα, έτσι. 1, 2, 3, 4 και κάνουμε ένα βουβό άριχτο, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα να πηδήξουμε αυτά όλα για να φτάσουμε στην επόμενη τρυπούλα. Δηλαδή, βλέπετε τι κάνω? Βουβά τώρα. Κοντεύω, κοντεύω και μπαίνω και εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Φτάσαμε στην άλλη τρυπούλα, βλέπετε. Λοιπόν, και κάνουμε πάλι το ίδιο. 1, 2, 3, 4, ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5, ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, ένα άριχτο. Και πάμε τώρα να κάνουμε τα βουβά μας μέχρι να φτάσουμε στην άλλη τρυπούλα. Εδώ δηλαδή. Πάμε να τα κάνουμε μια φορά τα βουβά μαζί και μετά να μου πω τελειώστε τη σειρούλα. Λοιπόν, μπαίνουμε σε κάθε τρυπούλα μας και κάνουμε ένα βουβό. Συγχρόνως κάνουμε όμορφο το τελείωμα από τη χιονονιφάδα μας. Συγχρόνως με το να πλέκουμε, κάνουμε και το τελικό περίγραμμα δηλαδή. Λοιπόν, και μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα, κάνουμε και το τελευταίο βουβό και αρχίζουμε πάλι. 4 άριχτο, 5 άριχτο, 4 άριχτο σε κάθε τρυπούλα. Και η χιονονιφαδούλα μας θα είναι έτοιμη. Λοιπόν, φτάστε μου τη μέχρι εδώ και ανοίγω να τις βάλουμε πάνω, να τις τακτοποιήσουμε, έτσι. Τελειώσαμε λοιπόν και το τελευταίο μας και πάμε τώρα, επειδή εδώ έχουμε κάνει ένα ωραίο τελείωμα με αλεξιδάκια, πάμε να το κάνουμε και εδώ, να μην τα αφήσουμε παραπονεμένο αυτό το κομμάτι. Ωραία, μέχρι εδώ ήμασταν. Βλέπετε, γιατί εδώ το έχουμε κάνει. Πάμε λοιπόν εκεί και το κόβουμε. Και έχουμε τελειώσει τη χιονονιφάδα μας. Υπέροχη, νάτι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να στερεώσουμε τις κλωστούλες από πίσω μας. Και λίγο αυτή. Έτσι κι αλλιώς την έχουμε τσακώσει μέσα, δεν έχει ανάγκη. Οπότε το κόβουμε και είναι έτοιμη. Θα πάμε να τα βάλουμε όλα μαζί επάνω. Θα κάνουμε και τα πομπόν. Λοιπόν, αυτά είναι έτοιμα, δεν θέλουμε άλλες χιονονιφάδες, είναι αρκετές οι 4 και πάμε τώρα να σας δείξω πως με ένα πυρούνι μπορούμε να κάνουμε αυτά τα μικρά πομπονάκια. Λοιπόν, βέβαια ναι, εντάξει, θέλει ένα χερκάτ εδώ για να στρογγυλέψει, δεν το έχω περιποιηθεί πολύ. Εκεί. Λοιπόν, τι κάνουμε? Κόβουμε ένα κομμάτι νήμα και το περνάμε ανάμεσα στα 2 δοντάκια. Μπορεί να το έχετε δει μες στο ίντερνετ, αλλά εγώ θα σας το δείξω. Λοιπόν, και μετά αρχίζουμε να γυρίζουμε αυτό γύρω-γύρω από το πυρουνάκι μας, όσο παχύ θέλουμε να είναι το πομπόν μας, έτσι. Αν θέλετε να κάνετε και τα ίδια, δηλαδή να μετρήσετε, ξέρω εγώ, 25 στριψίματα, μπορείτε να το μετρήσετε. Λοιπόν, εκεί. Κόβουμε λοιπόν αυτό
Και κόβουμε και αυτό που περισσεύει από εδώ. Πιάνουμε μετά αυτό εδώ, το βλέπετε, και το φέρνουμε μπροστά. Το δένουμε. Πολύ σφιχτά. Πολύ, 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 πολύ. Εκεί. Το ξαναδένουμε άλλη μία για να είμαστε σίγουροι ότι το σφίξαμε καλά, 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 καλά. Εκεί. Το είδατε? Λοιπόν, τώρα βγάζουμε αυτά. Βάζουμε το ψαλιδάκι μας και μάλιστα αν έχουμε πιο μικρό ψαλίδι ακόμη καλύτερα. Και τα κόβουμε. Και από εδώ. Και από εκεί. Εγώ ευτυχώς κόβει το ψαλίδι μου στην άκρη, αλλιώς θα ήθελε ψαλίδι των νυχιών, το ψιλούλι, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, το βγάζουμε. Το πομπονάκι μας είναι έτοιμο. Του κάνουμε και ένα έτσι. Να γίνει στρογγυλό και το κουρεύουμε. Αυτό είναι όταν θέλουμε να κάνουμε μικρά πομπόν. Τώρα λίγο μεγαλύτερα μπορούμε να βάλουμε λίγο μεγαλύτερο πιρούνι, αλλά εγώ ήθελα μικρά πομπονάκια για να φαίνονται σαν χιονάκι. Ωραία παίζουμε. Δεν μπορώ να πω. Τα ευχαριστιέμαι τόσο πολύ αυτά που κάνουμε μαζί, ρε παιδιά. Όλες αυτές τις κατασκευές μου αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, έτοιμο το κόβουμε γιατί αυτό θα το κολλήσουμε έτσι κι αλλιώς, οπότε δεν μας χρειάζεται το από κάτω του. Εκεί. Και έχουμε κάνει 2. Τώρα θέλω να κάνουμε 5-6, γιατί θα τα βάλουμε στο κάτω μέρος εδώ, ότι έχουν πέσει χιονονυφάδες. Χιονονυφάδες είναι πάνω, ότι έχει πέσει φρέσκο χιόνι εδώ. Δηλαδή θέλω να έχει 5. Οπότε κάντε μου άλλα 3 τέτοια και ανοίγω να τα βάλουμε όλα μαζί επάνω να τελειώσουμε το στεφάνι μας. Τα χιονανθρωπάκια μας είναι έτοιμα. Δεν είναι πολύ όμορφο το ζευγαράκι μας, Ο Χιονούλης και η Χιονούλα. Πολύ όμορφα. Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε και το στεφάνι μας. Εντάξει, τελειώσαμε τα χιονανθρωπάκια. Όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να κάνετε μόνο τα χιονανθρωπάκια. Αλλά νομίζω ότι και το στεφάνι είναι πολύ όμορφο, παιδιά. Θα βγει τέλειο. Λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε. Πάμε. Τη χιονούλα θα την αφήσουμε στην άκρη. Τώρα, εάν κάποιος θέλει να βάλει χιονούλα αντί χιονούλη στο στεφάνι του, μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Εγώ θα βάλω τούτον που ξεκινήσαμε από την αρχή. Έτσι. Λοιπόν, αυτή την αφήνουμε λίγο στην άκρη. Και πάμε να βάλουμε αυτόν επάνω στο στεφάνι. Πάμε να το δούμε. Εγώ λοιπόν εδώ έχω βάλει όπως θα πρέπει να μπουν οι χιονονυφάδες μας και το χιόνι μας. Έτσι, εδώ. Λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να βάλει πονταρισούλες και να το ράψει. Εγώ θα το κολλήσω. Έτσι. Λοιπόν, για να δούμε, θα φτάσει αυτή, θα ανοίξουμε και την άλλη κόλλα, θα την ανοίξουμε μάλλον. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε να κολλάμε. Εδώ μας πήρε. Ωραία. Και εδώ. Και εδώ. Θα ανοίξουμε την άλλη γιατί αυτή τελείωσε. Έλα. Την ανοίξαμε. Λοιπόν. Πάμε να συνεχίσουμε. Αυτό το κολλήσαμε. Ας βάλουμε λίγη κολλήτσα ακόμα. Να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, και εδώ. Και εδώ. Και πάμε τώρα να κολλήσουμε και τις χιονονυφάδες μας. Εκεί. Αυτή άμα την αφήσουμε να στεγνώσει, δεν φεύγει με τίποτα, έτσι. Αυτό να το ξέρετε. Λοιπόν, και αφού κολλήσαμε αυτά, τα αφήνουμε λίγο να στεγνώσουνε. Τώρα βέβαια αν θέλουμε βάζουμε και λίγη κολλήτσα εδώ, αν και εμένα μου αρέσει οι χιονονυφάδες να είναι λίγο κάπως στις άκρες, έτσι. Δηλαδή στη μέση να έχουν πιάσει καλά. Λοιπόν, αυτό δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Και πάμε τώρα να βάλουμε το χιονάνθρωπό μας. Ο χιονάνθρωπός μας πώς θα μπει? Θα μπει έτσι, εκεί, εδώ. Και τι έχω κάνει εγώ? Μια πονηριά. Έχω πάρει, βλέπετε, οδοντογλυφίδες.
Τις περνάω από εδώ και τις βάζω μέσα εδώ. Οπότε είναι πολύ πολύ σταθερός. Τώρα αν θέλουμε στις οδοντογλυφίες μπορούμε να βάλουμε και λίγο κόλλα. Αλλά δεν νομίζω. Έχει πιάσει καλά. Εκεί δεν φαίνονται ιδιαίτερα. Λοιπόν, και πάμε και μία στο κεφάλι του. Να το γυρίσω έτσι, να με βολεύει λίγο. Προσέξτε, μην τρυπηθείτε μόνο, Θα μπει μέσα. Ωραία, μπήκε. Έτοιμος. Νάτος. Δεν είναι υπέροχος? Νάτος. Είναι πολύ ομορφούλης. Εγώ τον χάρηκα πραγματικά. Λοιπόν, αυτό είναι το στεφάνι μας. Δεν είναι υπέροχο? Και για να τελειώσουμε το παραμύθι μας, το ξεκινήσαμε και είπαμε ότι την Άγια Νύχτα, τη χιονισμένη Άγια Νύχτα, κάπου στο πουθενά υπήρχε ένας μοναχικός χιονάνθρωπος. Αυτός λοιπόν ο χιονάνθρωπος τώρα πια δεν είναι μοναχικός, διότι του κάναμε τη χιονούλα του, πρώτα κύρια, έχει παρεΐτσα, και δεύτερον είχε παρέα και όλους εμάς. Λοιπόν, εκεί τελειώνει το παραμύθι μας, τελειώνει και το βίντεο. Αν σας άρεσε λοιπόν όλο αυτό που κάναμε παρέα, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, γιατί όλο και κάτι θα μου έρθει πάλι, να κάνουμε κάνα περίεργο έτσι πάλι, χριστουγεννιάτικο. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και για όλα τα υλικά, θα σας πω τώρα που θα τα βρείτε, για όλα τα υλικά θα μπείτε στο pleximoraψιμοκέντημα.gr που είναι το site μας και εμείς θα τα φέρουμε στην πόρτα σας. Αλλά τι θα γίνει? Κάτω από το βίντεο, στην περιγραφή, μόλις πατήσετε, θα βρείτε το kit για το στεφάνι. Εκεί λοιπόν θα μπορείτε να επιλέξετε αν θέλετε να βάλετε το χιονούλι μας, τη χιονούλα μας ή αν θέλετε να κάνετε 2 στεφανάκια, μία με χιονούλι και μία με χιονούλα. Λοιπόν, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, εγώ το χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συντροφιά σας. Πραγματικά πέρασα υπέροχα. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας. Καλά Χριστούγεννα να έχουμε, με υγεία και χαρά για όλους μας. Φιλάκια!